Έχουμε καλό φωτισμό. Ου! Τι ωραία, έχουμε καλό φωτισμό, παιδιά. Βρέχει όλη τη μέρα, βρέχει από το πρωί. Είχε τέρμα μουντίλα. Και τώρα έβγαλε ήλιο. Με το που έστησα την κάμερα, έβγαλε ήλιο. Γεια σας, τι κάνετε? Άλλη μία μέρα μαζί μου. Με τη Μέρη. Ο καιρός δεν μας τα λέει πολύ καλά εδώ στις Γερμανίες. Βρέχει αρκετές μέρες τώρα και έχει κρύο. Και είμαι τύπου, μπορείς να σταματήσεις τώρα. Μυρίζει άνοιξη όταν βγαίνεις έξω, είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά έχει κρύο! Βγαίνω με τον μπουφάν, βγαίνω ακόμα με τον μπουφάν της μαμάς μου που μου το ζητάει πίσω. Και τώρα ξέρετε τι θέλω να φάω, θέλω να φάω Kinder. Σήμερα έχουμε ένα χολάκι. Κάνατε αρκετές παραγγελίες από το προηγούμενο haul, τις έβλεπα γιατί χρησιμοποιούσατε τον κωδικό μου. Το Yestel νομίζω με έχει ντύσει για φέτο. Πριν ξεκινήσουμε με το βίντεο, θέλω να κάνετε μια εγγραφή. Απλά θα πατήσετε αυτό το click, ping, και θα έχετε κάνει εγγραφή και θα μου φτιάξετε τη μέρα και θα είστε μέλος του Maryland Family. Και το καμπανάκι, αν θέλετε να παίρνετε ειδοποίησεις, και όλοι θα είμαστε χαρούμενοι! Πριν προχωρήσουμε το βίντεο, θέλω να απαντήσω μερικές συχνές ερωτήσεις που μου έρχονται στο Instagram για το Yestel. Η πρώτη και πιο συχνή απορία είναι άμα περνάει τελωνείο. Αυτή είναι λίγο περίπλοκη απάντηση. Εμένα δεν μου έχουν περάσει ποτέ τελωνείο. Οι παραγγελίες μου έχω πάρει και μεγάλες με 150-200 ευρώ, έχω πάρει και μικρότερες γύρω στα 30-50 και δεν έχει περάσει καμία τελωνείο. Από όσους παραγγείλατε μου έχετε στείλει 2 άτομα ότι πέρασε τελωνείο, οπότε είναι λίγο στην τύχη, δεν είμαι σίγουρη. Εμένα δεν έχουν περάσει, αλλά να ξέρετε ότι υπάρχει μια περίπτωση να περάσει. Και τώρα έρχεται μια υποσημείωση σε αυτό, το οποίο δεν έχω δει να το κάνουν άλλα site. Το Yestel σου δίνει την επιλογή, αν πληρώσεις τελωνείο, να το στείλεις την απόδειξη από το ποσό που πλήρωσες και σου βάζουν τα λεφτά σαν credit μέσα στο λογαριασμό σου. Δηλαδή, είναι σαν να έχεις ένα κουπόνι από τα λεφτά που πλήρωσες το τελωνείο για την επόμενη παραγγελία. Βασικά, μόνο αυτή την ερώτηση είχα, δεν ξέρω γιατί είπα συχνές ερωτήσεις. Αυτή την ερώτηση μου κάνετε πιο πολύ. Τώρα θα σας δώσω μερικά επιπλέον tips και τέτοια για να ξέρετε. Λοιπόν, το Yestel κάθε μέρα έχει ένα daily free gift, δηλαδή ένα δωράκι το οποίο απλά το προσθέτεις στο καλάθι σου και είναι δωρεάν. Εξαντλείται σχετικά γρήγορα, δηλαδή μέχρι τις 3-4 το μεσημέρι μπορεί να έχει εξαντληθεί. Σε αυτή την περίπτωση προτείνω να το πάρετε την επόμενη μέρα, να παραγγείλετε δηλαδή την επόμενη μέρα το επόμενο δωράκι για να μην το χάσετε. Και τώρα, το ακόμη καλύτερο είναι ότι όταν κάνεις στο ρούχο που παρήγγειλες, στο αντικείμενο, ό,τι και να είναι κριτική, όταν γράψεις δηλαδή review, σου δίνει 50 πόντους. Και όταν βάλεις και φωτογραφία μαζί με το review, σου δίνει 100 πόντους. 100 πόντοι ίσον 1 ευρώ. Δηλαδή, άμα έχεις πάρει 5 ρούχα και βάλεις για όλα κριτική με φωτογραφία, θα σου δώσουν 5 ευρώ και θα τα έχεις μείον στην επόμενη παραγγελία. Εγώ με αυτόν τον τρόπο έχω πάρει αρκετά δωρεάν πράγματα. Και τέλος, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα κουπόνια που έχει το Yestel. Μην παραγγέλνετε ποτέ χωρίς κουπόνι. Έχει δύο χωρία. Έχει το χωρίο που βάζεις το κουπόνι, το κανονικό κουπόνι, και το δεύτερο χωρίο είναι για επιπλέον έκπτωση που βάζεις το Friends Rewards, εκεί που θα βάλετε δηλαδή το Maryland. Οπότε ναι, συνήθως άμα γράψεις στο Google Yestel coupon code θα σας βγάλει πάρα πολλά, αλλά και το ίδιο το Yestel βγάζει συνήθως στην αρχική σελίδα τι κωδικούς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αυτά. Τα μεταφορικά είναι νομίζω 30 ευρώ και κάτω 6 ευρώ, 30 ευρώ και πάνω 3 ευρώ και 50 ευρώ και πάνω δωρεάν. Αυτά ήταν λοιπόν τα tips. Άμα έχετε άλλες απορίες μπορείτε εννοείται να τις γράψετε ή να μου στείλετε ένα μήνυμα στο Instagram. Πάμε να προχωρήσουμε λοιπόν στα ρούχα. Θα ξεκινήσω με αυτή τη ζακέτα που φοράω, η οποία είναι ό,τι καλύτερο, είναι καφέ. Γενικά είναι πολύ της μόδας το καφέ. Βλέπω καφέ παντελόνια, καμπάνα, καφέ ζακέτες oversize. Έχω πάρα πολλά χρόνια να φορέσω zip hoodie. Τα zip hoodie ήταν πολύ της μόδας όταν ήμουν γυμνάσιο, αλλά δεν τα φορούσαμε oversize. Και τώρα έχουν επιστρέψει. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω πάρει αυτό το καφέ. Το έχω πάρει στο μέγεθος small. Θα μπορούσα να το πάρω και σε medium. Έχω παραγγείλει ήδη άλλο ένα τέτοιο σε μαύρο και σε medium για να είναι λίγο πιο φαρδί. Αλλά και πάλι είναι λίγο φαρδί. Απλά ξέρετε, όχι το super baggy, το super swag. Από μέσα είναι fleece. Είναι πάρα πολύ απαλό και ζεστό. Αχ, πάλι βγαίνει η γειτόνισσα έξω στο μπαλκόνι να κάνει τα λούδια. Και εγώ είμαι αντικριστά και απλά την κοιτάω. Το επόμενο πράγμα που πήρα είναι ένα μπλουζάκι. Α, πάντα να κοιτάτε σε κάθε item τα reviews, γιατί
Έχει πάρα πολλά άτομα που έχουν πάρει το ίδιο ρούχο και γράφουν πώς είναι γενικά σε ποιότητα, βάζουν φωτογραφία να το δείτε in real life, πώς κάθεται. Και ακόμη καλύτερα γράφουν και τα measurements, δηλαδή γράφουν είμαι 1,55 και αυτό μου κάθεται έτσι. Οπότε μπορείτε να συγκρίνετε και να δείτε πώς θα κάθεται σε εσάς. Διάλεξα αυτό το μπλουζάκι το οποίο το ερωτεύτηκα, είναι ακριβώς το στυλ μου, είναι ένα μαύρο, τώρα δεν φαίνεται, αλλά είναι μπροστά βε και είναι σαν ράπ, είναι σαν τυλιχτό, αλλά δεν χρειάζεται να το κάνεις, είναι ήδη ραμμένο έτσι. Και το πιο ωραίο είναι ότι έχει αυτά τα τέλεια κορδόνια, τα οποία τα τυλίγεις στη μέση και κάνεις αυτό το σχέδιο και φαίνεται έτσι ωραίο στη μεσούλα και τυλιγμένο και μου αρέσει πάρα πολύ. Το ύφασμα είναι το καλύτερο κομμάτι γιατί είναι πολύ ελαστικό, σου αγκαλιάζει τέλεια και γενικά όταν βλέπω ρούχα και μπλουζάκια τα οποία είναι τόσο μαλακά και μπορείς να κάνεις έτσι, για μένα είναι τα αγαπημένα μου, ξέρω ότι θα μου κάθονται ωραία. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μπλουζάκι που πήρα και σίγουρα θα το φορέσω πάρα πολύ το καλοκαίρι και την άνοιξη, το φαντάζομαι έτσι με τζιν. Το δεύτερο ρούχο που πήρα είναι ένα φόρεμα, το οποίο ήταν το μόνο item σε όλο το πακέτο που δεν με ξετρέλανε τόσο πολύ. Αρχικά το ύφασμά του είναι πολυεστέρας και είναι αυτό το γυαλιστερό, το... Εντάξει, δεν είναι πολύ γυαλιστερό, απλά εγώ το περίμενα βαμβακερόγινο. Έχω το ίδιο κόψιμο σε μπλουζάκι και νόμιζα ότι απλά θα είναι σαν το μπλουζάκι, απλά πιο μακρύ και θα είναι σαν φόρεμα. Θα μπορούσε να είναι ένα κλικ, ένα μικρό κλικ πιο στενό. Νομίζω θα μου άρεσε περισσότερο. Αυτό λοιπόν ήταν το μόνο πράγμα που δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Μπορεί να το φορέσω, μπορεί να του δώσω όλη μια ευκαιρία, αλλά από πρώτη εντύπωση δεν με ξετρέλανε. Έχω πάρει και πολύ καλύτερα φορέματα από το YesStyle. Μετά πήρα ένα σετάκι που είναι μπλουζάκι με τυραντάκι. Έχει αυτό το ωραίο πετρόλ, νομίζω λέγεται αυτό το χρώμα. Και είναι ριμπ, το ύφασμα είναι ριμπ, το οποίο είναι το καλύτερο κομμάτι. Είναι αυτό που είναι με ραβδόσεις. Και αυτό πάντα εφαρμόζει τέλεια γιατί είναι πολύ ελαστικό. Αυτό είναι λοιπόν το από μέσα και δεν είναι πολύ crop. Εμένα δηλαδή μου κατεβαίνει μέχρι το παντελόν και είναι καλό αυτό γιατί έχω γεμίσει τουλάχιστον με crop top. Και από πάνω από αυτό μπορείς να φορέσεις αυτό το μακριμάνικο, το οποίο είναι crop, οπότε φαίνεται το από κάτω του. Είναι ωραίο γιατί έχω πάρα πολλά hoodie πλέον. Έχω hoodie, sweatshirts και δεν έχω, ξέρετε, απλά μακριμάνικα εφαρμοστά. Και αυτό έχει πάρα πολύ ωραίο ύφασμα. Νομίζω είναι και αυτό βαμβακερό 100%. Να κοιτάτε πάντα στην περιγραφή το ύφασμα. Έχει και ρούχα που είναι polyester και είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά παίζεται λίγο, γι' αυτό βλέπω πάντα τα reviews. Και τώρα εδώ ένα μπλουζάκι που μόλις το είδα είπα, αυτό είναι το στυλ μου, 100% το θέλω, το χρειάζομαι. Oh my god! Είναι, εντάξει, το σχέδιο και αυτό... δεν μπορώ, είναι τέλειο. Είναι λιλά και από πάνω έχει ένα έξτρα διχτάκι που είναι αυτό το σχέδιο με τα σαν λουλουδάκια ας πούμε. Και από μπροστά, το ακόμη πιο ωραίο, είναι ότι έχει αυτά τα πάρα πολλά κουμποματάκια που μου θυμίζουν κορσέ. Το ερωτεύτηκα μόλις το είδα, το διάλεξα κατευθείαν, το έβαλα στο καλάθι. Έχει μέχρι και εδώ κάτω λεπτομέρεια δαντελίτσα. Δεν είναι βαμβακερό δυστυχώς, είναι πολυέστερ και σπάντεξ για να είναι λίγο ελαστικό, αλλά το σχέδιο είναι τόσο όμορφο που δεν μπόρεσα να μην το πάρω. I love it. Και τώρα για πρώτη φορά στα χρονικά, κάτι που δεν έχω κάνει ποτέ στα χρόνια μου στο YouTube από συνεργασία με ρούχα, να διαλέξω τζιν. Δεν έχω πάρει ποτέ τζιν γιατί πάντα θεωρούσα τον εαυτό μου αρκετά δύσκολη περίπτωση στα τζιν. Και δεν ξέρω, ήμουν λίγο... Είχα αυτό το κόλλημα στο μυαλό μου ότι δεν μπορώ να πάρω τζιν online, πρέπει να τα δοκιμάσω οπωσδήποτε στο κατάστημα. Αρχικά έχω βαρεθεί πάρα πολύ τα τζιν που έχω. Έχω μόνο skinny jeans. Και έχω βαρεθεί πάρα πολύ να φοράω skinny jeans, δεν τα αντέχω άλλο. Βασικά έχω δύο jeans τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ και τα φοράω. Είναι δύο ψιλοκάβαλα skinny jeans από τα Zara που είναι τα καλύτερα που έχω πάρει, αλλά τα βαρέθηκα, έχω μόνο skinny jeans και δεν πάνε πλέον τα skinny jeans με όλα τα ρούχα που έχω. Ήθελα λοιπόν boyfriend jeans, έτσι αυτά τα φαρδιά, τα baggy, γιατί δεν έχω απολύτως ούτε ένα ζευγάρι boyfriend straight leg jean. Και είδα πάρα πολλά review για δύο συγκεκριμένα που θα σας τα δείξω λίγο. Πρώτα θα σας δείξω ένα άλλο. Πήρα λοιπόν αυτό το jean παντελόνι, το οποίο από κάτω είναι καμπάνα. Έχει αυτό το λίγο ιδιαίτερο κόψιμο που είναι, βλέπετε, είναι επίτηδες έτσι. Και εδώ έχει μια γραμμή, μια ραφή η οποία καταλήγει προς τα κάτω. Έχει έτσι ένα
Έχει μια τσαχπινιά τέλος πάντων. Αυτό το διάλεξα επειδή είδα ότι είναι cropped, οπότε δεν θα χρειαζόταν κόντιμα, γιατί πρέπει όλα μου τα παντελόνια να πηγαίνουν και να τα κοντένω. Βέβαια, από το δοκίμασα μου είναι ακριβώς μέχρι λίγο πιο κάτω από τον αστράγαλο. Θα το ήθελα και λίγο πιο μακρύ, γιατί φοράω πλέον Doc Martens πλατφόρμα. Παρ' όλα αυτά, μου άρεσε πολύ, μου είναι τέλειο στη μέση, παντού εφαρμόζει όπως πρέπει και από κάτω. Είναι αυτή η ωραία καμπάνα, οπότε τώρα έχω και τζιν καμπάνα. Να πω ότι έχω παραγγείλει άλλα 2 τζιν καμπάνα. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο τζιν, είμαι πολύ ευχαριστημένη. Και τώρα οι ήρωες αυτού του haul είναι 2 τζιν που βρήκα. Αλληλούια! Είναι και τα 2 ίδια, απλά το ένα είναι μαύρο και το άλλο είναι μπλε. Σχεδόν ό,τι haul έχω δει στο YouTube από κοπέλες που έχουν ψωνίσει, έχουν πάρει όλες αυτό το τζιν και έχει πάρα πολλά reviews. Λοιπόν, είναι αυτό. Από ό,τι βλέπετε είναι high-waisted. Να ξεκινήσω από το ύφασμα. Είναι χοντρό τζιν. Είναι καλό, δεν είναι εκείνα τα πολύ λεπτά τα ψεύτικα που είναι σαν τσιγαρόχαρτο. Είναι αληθινό, χοντρό, ωραίο τζιν. Πάρα πολύ ωραία φόρμα. Πάρα πολύ ωραία γραμμή. Γραμμή ήθελα να πω. Έχει πάρα πολύ μεγάλες τσέπες στον κόλ. Δείτε. Αυτή η τσέπη χωράει σίγουρα ένα iPhone Plus. Μην σας πω και 2 iPhone Plus. Πλέον είναι iPhone Max, okay. Τέλεια τσέπη και έχει και μπροστά εννοείται. Οπότε μπορείς να πάρεις όλους την πραμάτια. Και αυτή είναι αρκετά βαθιά, δεν το περίμενα. Φτάνει μέχρι εδώ, δείτε. Μπορείς να πάρεις λοιπόν όλους την πραμάτια μαζί. Κλειδιά, γατιά, σάντουιτς, πιτόγυρο, μπορείς να βάλεις όλα στις τσέπες σου. Και τελευταία λεπτομέρεια για το τζιν που με εντυπωσίασε πάρα πολύ και είπα, γιατί δεν το έχουν αυτό όλα τα τζιν. Παιδιά, έχει μέσα λάστιχο. Εδώ και εδώ. Είναι ραμμένο μέσα στο τζιν και μπορείς να το στενέψεις. Μπορείς να το στενέψεις άμα σου είναι φαρδί στη μέση. Μπορείς να πας να φας ένα μπεργκεράκι και μετά να το χαλαρώσεις. Θα έπρεπε να το έχουν απλά όλα τα παντελόνια αυτό. Υπέροχο, το μόνο που θα κάνω είναι να το κοντίνω, γιατί εξακολουθεί να είναι ένα αρκετά μακρύ παντελόνι, ακόμη και με πλατφόρμα θέλει. Θέλει να είναι πιο κοντό για να μην ζαρώνει τόσο πολύ στο πόδι. Και εννοείται πως το ίδιο το πήρα και σε μαύρο, το οποίο είναι και αυτό πανέμορφο. Είναι μαύρο και έχει λευκές ραφές. Super, super pretty και παντού τρίχες από τις γάτες. Γιατί τα είχα σε μια λεκάνη αυτά τα ρούχα για να τα δείξω και οι γάτες απλά, ο άνδρος δηλαδή, γιατί έχει θέμα με τις λεκάνες, έβαινε και κοιμότανε πάνω στα ρούχα. Δεν θα πω τα ίδια, είναι το ίδιο με το μπλε απλά σε μαύρο. Και είναι και αυτό τέλειο, το έχω ερτευτεί, ταιριάζει με όλα τα μπλουζάκια που έχω. Αυτό το παντελόνια θα το έχω σε όλα τα χρώματα γιατί έχω παραγγείλει και λευκό, το οποίο είναι τέλειο το λευκό. Αυτά λοιπόν το σημερινό haul, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα έχετε οποιαδήποτε απορία μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα. Αυτά λοιπόν από μένα, εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και bye. Bye. Bye.